ο Allah. Γιατί ο Allah λέει στο Κοράνι, όταν Allah subhanahu wa ta'ala Jalla shanu Jalla jalaluhu θέλει να κάνει κάτι ή να δημιουργήσει κάτι, λέει μόνο γίνε και γίνεται. Που φεακούν. Μόνο γίνε και γίνεται, subhanallah. Μόνο με λόγια. Αυτός είναι Allah subhanahu wa ta'ala. Δεν έχει άλλος Θεός από το Allah subhanahu wa ta'ala μοναδικός. Subhanallah. Αυτός είναι ο Θεός, ο μοναδικός, που έχει τη δύναμη για τα πάντα. Είναι ο δημιουργός. Είναι αυτός που έχει δημιουργήσει τα πάντα. Έχει δημιουργήσει το ουρανό και τη γη. Subhanallah. Και μόνο σε αυτό πρέπει να προσευχόμαστε. Μόνο σε αυτό πρέπει να κατεβάσουμε αυτό το κεφάλι κάτω. Γιατί αυτός είναι ο αληθινός Θεός. Δεν έχει άλλος Θεός μοναδικός, μόνο από το Allah subhanahu wa ta'ala. Αυτός έχει δημιουργήσει τα πάντα, ό,τι ανήκουν στον ουρανό και στη γη, subhanallah. Και δεν έχει πιο καθαρή θρησκεία και αληθινή θρησκεία μόνο από το Ισλάμ. Subhanallah. Και αυτό ήταν ένα θαύμα, subhanallah, από τη ζωή του προφέτη μας, από τον Αμπού Χουρέιρα, για μας ένα χαντίς πάρα πολύ ωραίο, ένα χαντίς που είναι σαν το φως που λάμπει, subhanallah, για μας ένα θαύμα από το Allah subhanahu wa ta'ala. Και αυτό ήταν. Allah να μας συγχωρέσει, να με συγχωρέσει εμένα, εσάς. Allah μας βάλει στο σωστό δρόμο, να καταλάβουμε αυτή τη θρησκεία, το Κοράν, να καταλάβουμε τι σημαίνει το Ιμάν, τι είναι, να καταλάβουμε και να πάρουμε πράγματα από το Κοράν, να καταλάβουμε και να πάρουμε πράγματα από τη ζωή του προφέτη sallallahu alaihi wasallam. Allah με συγχωρέσει εμένα και εσάς και όλους. Barakallahu feek. Wa thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.